Χαίρετε και καλώς ήρθατε. Είναι πραγματικά ωραίο που θα ασχοληθείτε μόνο για λίγα λεπτά για να πληροφορηθείτε πώς θα μπορέσετε, χωρίς επενδύσεις ή δάνεια, χωρίς αποθήκες εμπορευμάτων, χωρίς υπαλλήλους και χωρίς να πουλάτε κάτι, να διαμορφώσετε το επαγγελματικό σας μέλλον και την προσωπική σας ελευθερία. Η παγκόσμια οικονομική κρίση καταφτάνει οδυσσόπιτα σε όλα τα ένθη. Οι πτωχεύσεις επιχειρήσεων και η απειλούμενη χρεοκοπία ολόκληρων κρατών αποτελούν ήδη τώρα πραγματικότητα σε πολλές χώρες. Η μερική αποσχόληση και γενικά η μείωση της αποσχόλησης και το κλείσιμο των επιχειρήσεων οδηγούν στην απώλεια θέσεων εργασίας. Η πολιτική και η οικονομία ούτε διαθέτουν κατάλληλες ιδέες και ούτε είναι σε θέση να συλλάβουν και να αναπτύξουν κατάλληλα προγράμματα για να αποσοφήσουν τις επαγγελματικές και προσωπικές κρίσεις που απειλούν τα αντίστοιχα πληθυσμιακά στρώματα. Αντίθετα, μάλιστα, επιβαρύνουν όχι μόνο εμάς, αλλά τις επόμενες γενιές με ένα απίστευτο δημόσιο χρέος. Οι επαγγελματικές προοπτικές λείπουν. Οι οικονομικές καταρρεύσεις είναι σχεδόν αδύνατο να αποφευχθούν. Η ικανότητα ύπραξης πολλών απειλείται, με συνέπεια την απώλεια περιουσίων που αποκτήθηκαν με σκληρή εργασία. Σε τέτοιες εποχές, οι ασφαλείς θέσεις εργασίας αποτελούν, τα λέγαμε, ψευδαισθήσεις. Δεν είναι λοιπόν καλύτερα να ξεκινήσετε τώρα μια επαγγελματική καριέρα ανεξάρτητη από υφέσεις, πληθωρισμούς, πτωχεύσεις επιχειρήσεων και προσωπικές κρίσεις. Η ΚΒ Schweiz AG έχει δραστηριοποιηθεί σε πολλές ευρωπαϊκές χώρες και παρέχει ήδη μία σε περισσότερες από 35.000 συνεργάτες μια ασφαλή και ανθεκτική στις κρίσεις ύπαρξης. Το προϊόν της ΚΒ Schweiz AG αποτελείται από ράβδους νομισματικού χρυσού σε πολύ μικρές μονάδες. Οι ράβδοι νομισματικού χρυσού προσφέρουν την πιο ασφαλή προστασία σε όλες τις κρίσιμες εποχές, ενώ ταυτόχρονα αποτελούν και μέσο πληρωμής σε όλες τις 194 χώρες του κόσμου. Δικά μας χρυσορυχεία, μια δημιουργία από εγκαταστάσεις καθαρισμού χρυσού και η άδεια παραγωγής νομισματικού χρυσού, καθώς και ασφαλείς αποθήκες σε ουδέτερες χώρες εξεφαλίζουν στις συνεργάτες της Franchise που προέρχονται από επαγγελματικές ομάδες διάφορων κλάδων που πλήττονται από την κρίση, μια διακριτική προοπτική και άριστες επαγγελματικές ευκαιρίες. Το σύστημα της Franchise της ΚΒ ένα σύστημα επιτυχίας. Σε αντίθεση με άλλα συστήματα Franchise που προσφέρονται στην αγορά, οι συνεργαζόμενοι της Franchise της ΚΒ δεν φέρνουν κανένα οικονομικό ρίσκο. Η συμμετοχή και η συνεργασία είναι εντελώς δωρεάν. Χωρίς τέλη Franchise, χωρίς κανένα επιχειρησιακό ρίσκο, έτσι δημιουργούνται μοναδικές επαγγελματικές ευκαιρίες στην ελεύθερη αγορά που μπορούν να ασκηθούν είτε κατά κύρια είτε κατά δεύτερη αποσχόληση. Όλοι οι νέοι συνεργάτες Franchise εκπαιδεύονται και επιμορφώνονται δωρεάν και μπορούν να εργαστούν σε παγκόσμια κλίμακα σαν αυτόνομοι ελεύθεροι συμβουλευτές και μεσίτες. Προϊόντας υψηλής ζήτησης προσφέρουν, σε σύνδεση με το σύστημα Franchise της ΚΒ, ένα αποκλειστικό διακριτικό γνώρισμα όχι μόνο για την Ευρώπη αλλά και για όλο τον κόσμο. Εξαιτίας της παγκόσμιας οικονομικής κρίσης, τα λεγόμενα περιουσιακά στοιχεία διατρέχουν τον κίνδυνο να υποστούν μεγάλες απώλειες. Οι επενδύσεις κεφαλαίων, καταθέσεις εγγύησης, προϊόντα πρόνοιας γερατάς και αποταμίευσης συρρυκνώνονται και δεν είναι ούτε και στους χρηματοοικονομικούς οργανισμούς απολύτως ασφαλής. Η διατήρηση της αξίας και η εξασφάλιση των αποταμιεύσεων με νομισματικό χρυσό αποτελεί μια ιδιαίτερη πρόκληση, ενώ ταυτόχρονα προσφέρει σχεδόν 100% επαγγελματική επιτυχία. Οι συνεργάτες της Franchise της ΚΒ δεν είναι πουλητές ή έμποροι χρυσού, αλλά εκπαιδευμένοι συμβουλευτές για την ανταλλαγή νομίσματος. Απλώς ισχύονται χαρτονομίσματα ανταλλάζοντας με ράβδους χρυσούς, οι οποίες όμως ισχύουν σαν παγκόσμιο νόμισμα. Στα πλαίσια αυτών των ιδιαίτερων σοβαρών και ειλικρινών δραστηριοτήτων, το πρόγραμμα σταδιοδρομών της ΚΒ προσφέρει δυνατότητες επίτευξης εξαιρετικών προς τα πάνω ανοιχτών αποδοχών, ανεξαρτήτως από το κάθε είδος κρίσης. Στην ΚΒ οι μηνιαίες πενταψήφιες αποδοχές δεν είναι εφημιστές υποσχέσεις, αλλά συνήθως πραγματικότητα, που τις περισσότερες φορές εγκαθιδρύεται ήδη μετά από μερικές εβδομάδες αποσχόλησης. Βαθμίδες στην κλίμακα σιδηροδρομίας που επιτέθηκαν 3 φορές παράλληλα ισχύουν.
Για θέση στο περιφερειακός διευθυντής και πάνω, ισόβια. Τα ειδικά κεφάλαια funds της ΚΒ αποτελούν μια ασφαλή έμεση συμπληρωματική πηγή αποδοχών, ιδανική για την προσωπική σας εξασφάλιση στην τρίτη ηλικία. Αλλά ας ρίξουμε μαζί μια ματιά στο μέλλον του συστήματος φρανσιά της ΚΒ. Το ήδη υπάρχουν ιδρύματα ΚΒ Stiftung για την υποστήριξη αναλλακτικών μεθόδων θεραπείας. Έχει ήδη αποκτήσει μια σειρά από διπλώματα ευρασιτεχνίας, χαρίζοντας έτσι νέες ελπίδες σε ανθρώπους με θεραπευτές ασθένειες, όπως για παράδειγμα με άσθμα, φυματίωση ή καρκίνο. Κατά τη διάρκεια του τρέχοντας έτος έχει μαρματιστεί η ίδρυση της τράπεζας ΚΒ Bank Schweiz AG. Οι υποστηρικοί λογαριασμοί όλων των πελάτων θα τηρούνται με αποκλειστικά σε χρυσό της ΚΒ. Προετοιμάζεται επίσης μια ιδιαίτερη διαδικτυακή εμπορική πλατφόρμα μέσα της οποίας οι συνεργάτες της ΚΒ θα ανταλλάζουν μεταξύ τους κάθε είδος προϊόντα και υπηρεσίες. Στη συνέχεια θα ενσωματωθούν και εμπόροι, βιοτέχνες και επιχειρήσεις παραγωγής υπηρεσιών με στόχο την κάλυψη ενδεχόμενων κενών εφοδιασμού. Σε περίπτωση που στην αντίστοιχη αγορά θα εμφανιστούν δυσκολίες πληροθυμίας ή παράδοσης. Φυσικά η πληρωμή θα γίνεται με χρυσό της ΚΒ. Τις επόμενες εβδομάδες και τους επόμενους μήνες, λοιπόν, πρέπει να διαπεραιωθούν διάφορα πολυπικιλία έργα και κάθε μικρό βήμα θα αποτελούν και ένα βήμα προς την προσωπική σας οικονομική ανεξαρτησία. Κατά την εκπλήρωση όλων αυτών των καθήκων, οι συνεργάτες της ΚΒ υποστηρίζονται με άριστο επαγγελματικό τρόπο. Έτσι για τους νέους πελάτες διατίθεται επαρκές ενημερωτικό υλικό σε προσεκτούς και σε οπτικοακουστικούς φορείς. Σε εκτενή κλίμακα οργανωμένες εκδηλώσεις πληροφόρησης υποστηρίζουν με επιτυχία τη δόμηση των δραστηριότητων. Περισσότερες από 90 εκδηλώσεις, παραδείγματος χάρη, μόνο στη Γερμανία, αποτελούν τη βάση για την προσωπική και ατομική επιτυχία των συνεργάτων και συνεργαζόμενων φρανσέαζα. Το έντυπο για την καταγραφή στην επιχείρηση, το Orga-Schutz, εξασφαλίζει στην αρχή την είσοδο στο σύστημα της ΚΒ. Η καταχώρηση θα δεσμεύει μεν σε τίποτα, ρυθμίζει όμως την πληρωμή, σε περίπτωση που η ανάπτυξη δραστηριότητων θα οδηγήσει σε αξίωση προμήθειας. Οι διαρκείς πρακτικές εσωτερικού ανταγωνισμού επιτρέπουν στους δραστήριους συνεργάτες τη δωρεάν χρήση οχημάτων της ανώτερης μεσαίας κατηγορίας της επιχείρησης. Το πρόγραμμα περιλαμβάνει και την τακτική διεξαγωγή προσφυλών διαγωνισμών για τουριστικά ταξίδια στο Ντουμπάι, καθώς και ταξίδια στην Κωνσταντινούπολη για επίσκεψη της εγκατάστασης καθαρισμού χρυσού και των χρυσορυχείων με έξοδα της ΚΒ Schweiz AG. Δεν υπάρχουν λοιπόν καλύτερα επιχειρηματικά στην προσφορά που σας κάναμε για την δημιουργία επαγγελματικής βάσης ανθεκτική στις κρίσεις. Την απόφαση όμως πρέπει να την πάρετε εσείς οι ίδιοι οι ίδιες. Το έντυπο για τη συνεργασία μπορεί να το ζητήσετε ανα πάσα στιγμή από τον αρμόδιο για σας πρόσωπο σύνδεσης. Συγκεκριμένους αριθμούς σχετικά με το ύψος των αποδοχών ή πληροφορίες για την πορεία των εργασιών θα πληροφορηθείτε κατά την επισκέψη μία από τις συνωμοτικές μας εκδηλώσεις στην περιοχή που διαμένετε. Ευχαριστούμε για την προσοχή σας και σας ευχόμαστε να ξεπεράσετε με την επιτυχία τις κρίσεις που απέρχονται.